Το πρόβλημα με τις κεραίες τηλεπικοινωνίας στο Χωριάτι καλά κρατεί. Οι κάτοικοι δηλώνουν ξανά δυσαρεστημένοι λόγω ότι υφίστανται ακόμα στην περιοχή τους. Το πρόβλημα με την ακτινοβολία και η επιδόση στο περιβάλλον και στη δημόσια υγεία είναι μεγάλη. Γι' αυτό πλέον απαιτούν να αλλάξει αυτή εδώ η κατάσταση. Πόσο καιρό υπάρχει αυτό το πρόβλημα? Το πρόβλημα έχει τουλάχιστον μια 15ετία που υπάρχει, που υφίσταται. Το πρόβλημα με τις κεραίες του Χωριάτι, το οποίο ήταν πεδίο αντιπαράθεσης για πάρα πολλούς, ειδικά μέσα στο Δήμο, αλλά και είχε πάρει και διαστάσεις μέχρι και της νομαρχίας. Η πολιτεία κάνει κάτι για να λυθεί το πρόβλημα? Έχουν γίνει κάποια μικρά πραγματάκια, γενικά έχουν μειωθεί κεραίες εκεί πάνω, αλλά το πρόβλημα υφίσταται και υπάρχει, ας πούμε, μέχρι τώρα. Η επιπτώση στο περιβάλλον της κεραίες υψηλής τάσης είναι μεγάλη. Θα έχουν για τη δημόσια υγεία, ενώ παράλληλα σημειώνεται ότι οι δημόσιοι φορείς δεν έχουν εμφανίσει τίποτε από αυτά. Το περιβάλλον επιβαρύνεται από τις κεραίες? Ναι, επιβαρύνεται το περιβάλλον της κεραίας. Η πολιτεία έχει κάνει κάτι για να επιλυθεί αυτό το πρόβλημα? Τίποτα, εδώ και καιρό. Η πολιτεία πάντως μέχρι σήμερα δεν έχει πράξει τίποτα από όσα έχει υποσχεθεί. Κατά το παρελθόν βέβαια είχαν γίνει κάποιες κινήσεις οι οποίες χαρακτηρίστηκαν από τους κατοίκους ως ασπιρίνη στον καρκίνο. Παρ' όλα αυτά οι κάτοικοι ελπίζουν πως θα βρεθεί σύντομα μια λύση